Είναι όλοι οι νάρκισσοι κακοί άνθρωποι και είναι όλοι οι κακοί άνθρωποι νάρκισσοι? Ας απαντήσουμε σε αυτό, γιατί βλέπω ότι ο ναρκισσισμός είναι ένα τρέντ που έχει αυξανόμενη πορεία ενδιαφέροντος και δημοφιλίας. Οπότε ας απαντήσουμε σε αυτό το ερώτημα που πραγματικά είναι πολύ ενδιαφέρον. Λοιπόν, όλοι οι νάρκισσοι δεν είναι κακοί άνθρωποι. Εντάξει, γιατί υπάρχουν διάφορες κατηγορίες. Όμως ο κακοήθης νάρκισσος είναι κακός άνθρωπος. Επίσης, όλοι οι κακοί άνθρωποι δεν είναι νάρκισσοι. Εντάξει, ναρκισσισμός είναι μια ιδιαίτερη κατάσταση. Πώς λοιπόν θα διακρίνουμε εάν ο άνθρωπος που έχουμε απέναντί μας είναι νάρκισσος ή είναι κακός άνθρωπος? Μπορεί να είναι, παιδιά, και νάρκισσος και κακός άνθρωπος. Εντάξει, αλλά είπαμε ότι υπάρχει και περίπτωση να είναι κακός άνθρωπος και να μην είναι νάρκισσος. Πώς εμείς θα κάνουμε την διαφορική διάγνωση, πώς θα ξεχωρίσουμε εάν αυτός ο άνθρωπος που έχουμε απέναντί μας είναι κακός ή είναι νάρκισσος? Λοιπόν, ο νάρκισσος, όπως είπαμε, έχει κάποια συγκεκριμένα χαρακτηριστικά, τα οποία τα έχουμε πει και τα έχουμε ξαναπεί. Όμως, επειδή μπορεί και ο κακός άνθρωπος να έχει κάποια από αυτά τα χαρακτηριστικά, μπορεί να μπερδευτούμε. Στον ναρκισσισμό δεν υπάρχει πάντα το στοιχείο της προσωπικής περιποίησης, δηλαδή δεν θα τον βλέπεις απαραίτητος τον νάρκισσο να είναι συνέχεια κολλημένος στον καθρέφτη, να χτενίζεται και να παρφουμάρεται. Δεν είναι απαραίτητο. Μπορεί να πάσχει από ναρκισσισμό και να μην υπάρχει το στοιχείο του καλοπισμού, του υπερβολικού καλοπισμού. Εκεί που θα μπορέσετε να κάνετε την διάκριση και να καταλάβετε στο εάν ο άνθρωπος που έχετε απέναντί σας είναι νάρκισσος ή είναι απλά κακός άνθρωπος, θα είναι στο θέμα του ότι ο νάρκισσος, παιδιά, έχει την τάση να αναπτύσσει μονομανίες, δηλαδή θα το δείτε να έχει κάποια μονομανία ως προς κάποια συνήθεια ή ως προς κάποια από αυτά που λέει και από αυτά που πιστεύει. Και ένα άλλο χαρακτηριστικό που θα δείτε στον νάρκισσο είναι ότι μπορεί εσάς να σας θεωρεί άχρηστους, ασήμαντους σκουπίδια και κάποιον άλλον του περιβάλλοντός σας να τον θεοποιεί. Αυτό είναι η λεγόμενη τριγωνοποίηση. Από εκεί λοιπόν, όταν δείτε την υπερβολή, δηλαδή να βλέπετε ένα άτομο του περιβάλλοντός σας, το οποίο μπορεί μάλιστα να είναι πολύ κατώτερό σας, να το θεοποιεί αυτό το άτομο, ο άνθρωπος ο οποίος σας περιφρονεί, σας φέρεται με το χειρότερο δυνατό τρόπο, σας κάνει δυστυχείς, και παράλληλα βλέπετε μια δουλοπρέπεια, μια υποταγή, ένα προσκύνημα σε ένα άτομο πολύ κατώτερο από σας, τότε, παιδιά, αυτός 100% είναι νάρκισσος. Η τριγωνοποίηση λοιπόν και το προσκύνημα ανθρώπων πολύ κατώτερων από εσάς είναι κύριο χαρακτηριστικό του νάρκισσου και πάντα το προσκύνημα αυτό γίνεται όταν είστε παρόντες. Από εκεί λοιπόν θα καταλάβετε αν ο κακός άνθρωπος που έχετε απέναντί σας είναι νάρκισσος.